Σε ευχαριστώ πολύ, αγαπητέ Διονύση, κύριοι Υπουργοί, κυρίες και κύριοι Γενικοί Διευθυντές, κυρίες και κύριοι. Με μεγάλη χαρά επιστρέφω σε έναν χώρο ο οποίος μου είναι εξαιρετικά οικείος από την θητεία μου στο Υπουργείο Διοικητικής Μεταρρύθμισης την δύσκολη διετία από το 2013 μέχρι τις αρχές του 2015. Εποχές όπου παρά τις πολύ μεγάλες τότε μνημονιακές πιέσεις έγιναν κάποια πολύ σημαντικά πρώτα βήματα για την πραγματική μεταρρύθμιση του κράτους, για την εμπέδωση αξιών και αγών που βρίσκουν πια τη θέση τους σε αυτό το σχέδιο το οποίο αποκαλούμε επιτελικό κράτος και για το οποίο στη συνέχεια θα σας μιλήσουν πιο αναλυτικά ο Υπουργός Επικρατείας, ο κύριος Γεραπετρίτης και ο κύριος Σκέρτσος. Πρέπει να σας πω ότι η προσπάθεια η οποία έγινε τότε στο Υπουργείο Διοικητικής Μεταρρύθμισης με έκανε να πιστεύω ακράδαντα ότι η δημόσια διοίκηση διαθέτει ένα εξαιρετικά πλούσιο ανθρώπινο δυναμικό, το οποίο πρέπει το κράτος επιτέλους να εμπιστευθεί, προκειμένου να κάνουμε πράξη αυτό το οποίο αποτελούσε οραματική διακήρυξη όλων των κυβερνήσεων από τη μεταπολίτευση και μετά, ένα πραγματικά ακομμάτιστο και αξιοκρατικό κράτος. Και είχαν αναλυφθεί τότε σημαντικές πρωτοβουλίες, όπως η ψήφιση του νόμου με τις μεγάλες δυσκολίες τότε για την αξιολόγηση των δημοσίων υπαλλήλων, αλλά κυρίως η ψήφιση του νόμου 4275 του 2014 που αφορούσε την επιλογή προϊσταμένων στο δημόσιο, ένας νόμος ο οποίος δεν πρόφτασε να εφαρμοστεί όπως προέβλεπαν οι διατάξεις του, διότι υπήρχε κυβερνητική αλλαγή. Εφαρμόστηκε όμως στη συνέχεια ο νόμος 4369 του 2016, ο οποίος κράτησε πολλά από τα στοιχεία και τη φιλοσοφία του 4275, αφαίρεσε το στάδιο των εξετάσεων, αλλά βρισκόμαστε σήμερα στην ευχάριστη θέση να έχουμε έναν αριθμό, σημαντικό αριθμό επιλεγμένων γενικών διευθυντών με διατάξεις οι οποίες είναι αντικειμενικές, αξιοκρατικές, γενικοί διευθυντές οι οποίοι είναι έτοιμοι να αναλάβουν το μεγάλο βάρος να υλοποιήσουν ένα σημαντικό σκέλος της μεταρρύθμισης του επιτελικού κράτους. Υπάρχουν, ξέρετε, και θα μιλήσω μόνο για μία πτυχή αυτής της μεταρρύθμισης, στη συνέχεια ο Υπουργός, ο κ. Γεραπετρίτης θα μιλήσει πιο αναλυτικά, αλλά υπάρχουν, ξέρετε, μεταρρυθμίσεις που συνοδεύονται από πολλά λόγια και επιχειρήματα, τελικά οδηγούν σε ένα ελάχιστο ή μηδενικό αποτέλεσμα. Και υπάρχουν και άλλες που, αν και περιγράφονται μέσα σε λίγες γραμμές, μπορεί να οδηγήσουν σε σημαντικές τομές που ανατρέπουν παθογένειες δεκαετιών. Και στις δεύτερες φιλοδοξεί να ενταχθεί και το άρθρο 109 του νόμου 4622 για το επιτελικό κράτος. Κάθε πράξη από τις 8 Φεβρουαρίου, κύριε Γεραπετρίτη, σε δύο μέρες. Από αύριο απομακρύνεται επιτέλους από τα υπουργικά γραφεία και ανατίθεται στους λειτουργούς της δημόσιας διοίκησης. Και νομίζω ότι οι πολιτικές κοινωνικές συνέπειες αυτής της απόφασης και αυτής της επιλογής είναι προφανής. Πρώτον, αποκαθίσταται η ισορροπία της ίδιας της δημόσιας λειτουργίας. Η Βουλή κρατά την ευθύνη της νομοθέτησης, η κυβέρνηση εξειδικεύει τις αποφάσεις, η διοίκηση φροντίζει ανεπηρέαστη για την εφαρμογή της. Δεύτερον, σε μεγάλο βαθμό αδρανοποιείται το παλιό περατειακό σύστημα, στερώντας εξουσίες από τις κορυφές των χαρτοφυλακίων, ανακόπτοντας συνεπώς και τις αναφορές των πολιτών προς αυτές. Και τρίτον, απομακρύνει ουσιαστικά κάθε πολιτική παρέμβαση στη διοίκηση, εμπιστευόμενη την τελευταία να υπηρετήσει το δημόσιο συμφέρον, όπως τελικά επιτάσσει η ίδια η αποστολή της. Θυμάμαι
κάποιοι διακρίνω στο ακροατήριο σήμερα κάποιους από τους συνεργάτες μου τις εποχές που ήμουνα υπουργός, όταν μόνος μου τότε είχα πάρει την απόφαση να μεταβιβάσω το δικαίωμα υπογραφής για τις αποσπάσεις δημοσίων υπαλλήλων από τον Υπουργό στον Γενικό Διευθυντή Πρόσωπο. Και αυτό προήλθε από μία φυσική απορία, την οποία, ένα ερώτημα το οποίο έθεσα στον εαυτό μου όταν πήγαινα, θυμάμαι, τα Σάββατα σε Υπουργεία και υπέγραφα τη μία απόσπαση με την άλλη, τι ακριβώς είχα να προσφέρω εγώ σε αυτή τη διαδικασία. Στη στιγμή που η διοίκηση είχε εγκρίνει και είχε κρίνει ότι αυτή η πράξη έπρεπε να γίνει, η μόνη πιθανή προστιθέμενη αξία του Υπουργού θα ήταν είτε να επιταχύνει κάποια απόσπαση, να την πάρει από κάτω και να την βάλει πάνω, ή να την πάρει από κάτω, από πάνω και να την βάλει κάτω. Άλλος λόγος δικιάς μου παρέμβασης δεν υπήρχε. Και θυμάμαι τότε πόσο έτσι, μεγάλη αναταραχή προκάλεσα στο Υπουργείο, όταν με δικιά μου πρωτοβουλία έκανα αυτή τη μεταβίβαση αρμοδιοτήτων, η οποία τώρα πια με τον νόμο του επιτελικού κράτους γίνεται κανόνας. Μπορώ να μοιραστώ μαζί σας και μια ενδιαφέρουσα ιστορία. Όταν κάποια στιγμή απαιτήθηκε μια συνυπογραφή αρμοδίου συναρμοδίου υπουργού, ο οποίος αρνήθηκε να υπογράψει δίπλα στην υπογραφή του Γενικού Διευθυντή, διότι έτσι θεώρησε μάλλον ότι υποβαθμίζεται το κύρος του. Αυτό δεν θα μπορεί να γίνεται πια με την εφαρμογή του σχετικού άρθρου. Κοιτάξτε, είμαι ένας πρωθυπουργός μιας χώρας η οποία διψάει για εξυγχρονισμό, αλλά και ως πρώην υπουργός της μεταρρύθμισης γνωρίζω πολύ καλά τις δυνατότητες των κρατικών αξιωματούχων μας και παραμένω εξαιρετικά αισιόδοξος. Θα μπορούσα να πω ότι το δικαίωμα υπογραφής που τώρα αναλαμβάνεται είναι η δική μου υπογραφή εμπιστοσύνης στα στελέχη του Δημοσίου. Και είμαι σίγουρος ότι όλες και όλοι θα φανείτε αντάξει των καθηκόντων που αναλαμβάνετε. Και είναι καιρός πια πολιτικές επιλογές να βρούνε πετυχημένες τεχνοκρατικές εφαρμογές που θα φέρουν γρήγορο αποτέλεσμα υπέρ του πολίτη, και είναι καιρός πια να αφήσουμε στην άκρη τις όποιες κομματικές σκοπιμότητες, να αφήσουμε το κράτος να λειτουργήσει, το τελευταίο να αποκτήσει συνέχεια. Όσοι θυμούνται τις μέρες μου στο Υπουργείο Διοικητικής Μεταρρύθμισης, μπορούν να έχουν να μου χρεώσουν πολλά οι πολιτικοί μου αντίπαλοι από εκείνη τη θητεία μου, αλλά πιστεύω τώρα το Υπουργείο γνωρίζει ότι όταν έκανα τοποθετήσεις προϊσταμένων με ανάθεση τότε, δεν κοίταξα ποτέ την κομματική ταυτότητα κανενός στελέχους και διάλεξα αυτούς που θεωρούσα ότι ήταν οι πιο κατάλληλοι να κάνουν τη δουλειά, και πιστεύω ότι κάνουμε ένα σημαντικό βήμα πια ώστε να μπορέσουμε αυτή τη λογική να την κάνουμε πράξη, να την επεδώσουμε με τις διατάξεις του επιτελικού κράτους. Και θα σας μιλήσει στη συνέχεια ο Υπουργός για πολλές από τις πτυχές αυτής της νομοθετικής πρωτοβουλίας, είτε είναι η εξαμηνία και ετήσια στοχοθεσία, το σύστημα μαζί, αλλά και η ίδια η λογική, η οποία αποτυπώνεται πια στον προϋπολογισμό, τα στρατηγικά σχέδια κάθε Υπουργείου ενοποιούνται πια στο κεντρικό σχέδιο της κυβερνητικής πολιτικής και επιμέρους δαπάνες συγκροτούν τα συνολικά έξοδα. Αυτό σημαίνει ότι στο τέλος της χρονιάς θα υπάρχει και κατανομή των δαπανών πια ανά πεδίο πολιτικής, με βάση όχι τη βούληση του εκάστοτε Υπουργού Οικονομικών, αλλά με οδηγό τις προτεραιότητες που θέτει η ίδια η κυβέρνηση. Με λίγα λόγια, η Ελλάδα αλλάζει, η δημόσια διοίκηση αλλάζει, μαζί της πιστεύω ότι αλλάζουμε όλοι προς το καλύτερο. Σας εύχομαι από καρδιάς καλή επιτυχία, καλή δύναμη στα καθήκοντα τα οποία αναλαμβάνετε, και είμαι σίγουρος ότι θα φέρετε εις πέρας με αποτελεσματικότητα, με ακερότητα, με ήθος
τα νέα καθήκοντα τα οποία αναλαμβάνεται με τις διατάξεις του νόμου του επιτελικού κράτους. Καλή δύναμη σε όλες και σε όλους.